Τον 9ο αιώνα βασίλευε στη Σερβία ο βουλγαρικής καταγωγής ευσεβής βασιλιάς, Ιωάννης Βλαδιμίροβιτς. Ο Ιωάννης στα χρόνια της βασιλείας του επιδόθηκε στη φιλανθρωπία και τον εκχριστιανισμό των υπηκόων του. Χάρη στη θεάρεστη ζωή του, αναδείχθηκε άγιος και θαυματουργός. Παρθένος ο ίδιος, αν και έγκαμος, ποθούσε να χτίσει σε ένα πυκνό δάσος με πανύψηλα δέντρα και ποτάμια ένα παρεκκλήσι, για να προσεύχει τα περίσπαστος. Μία μέρα βγήκε για κυνήγι με 3 μεγιστάνες. Ενώ όμως κυνηγούσε έφηβος και περιεργαζόταν ταυτόχρονα την περιοχή, του φάνηκε πως είδε από μακριά έναν αετό, λαμπρό σαν τον ήλιο, που είχε πάνω στα φτερά του σταυρό φωτεινό. Ο βασιλιάς κάλπασε για να το φτάσει, και ο αετός, αφού μπήκε βαθύτερα μέσα στο δάσος, στάθηκε. Τότε ο Ιωάννης διαπίστωσε πως δεν ήταν αετός. Ήταν ένας άγγελος που έστησε το σταυρό του σε ένα συγκεκριμένο τόπο. Εκεί στάθηκε και ο Ιωάννης με τους μεγιστάνες του. Κατέβηκαν από τα άλογά τους και προσκύνησαν τον τίμιο σταυρό. Στο σημείο αυτό πρόσταξε ο βασιλιάς και έκτισαν ένα παρεκκλήσι. Μέσα εκεί ο ευλαβέστος Ιωάννης προσευχόταν 7 της ημέρας και αγρυπνούσε τη νύχτα. Αλλά οι συνεχείς απουσίες του έκαναν τη βασίλισσα σύζυγό του να υποπτευθεί πως ο βασιλιάς την απατά. Γι' αυτό έβαλε λόγια στον αδελφό της εναντίον του. Και εκείνος, επιθυμώντας να κληρονομήσει τη βασιλεία του, βρήκε ευκαιρία σε κάποια συμπλοκή με τους Ρωμαίους, τον χτύπησε με το ξύφος και τον αποκεφάλισε. Αλλά του θαύματος, το κομμένο βασιλικό κεφάλι δεν έπεσε στη γη. Το κράτησε στα χέρια του ο ίδιος ο Άγιος, συνεχίζοντας έφυπος στην πορεία του και ψάλλοντας: «Εφράνθην επί τη συρικόσημη, εις οίκον Κυρίου πορευσόμεθα». Πίσω του ακολουθούσε πλήθος λαού. Ο Άγιος κατευθυνόταν στο εκκλησάκι του, στο σημείο εκείνο που είδε το φωτεινό άγγελο με το σταυρό. Μόλις έφτασε, κατέβηκε από το άλογό του και, προσφέροντας στο Θεό το κεφάλι του με τα ίδια του τα χέρια, είπε: «Κύριε, εις χείρα σου παρατήθηκα με το πνεύμα μου». Την ίδια στιγμή ακούστηκαν αγγελικές ψαλμοδίες και γέμισε ο τόπος ευωδία. Κλήρος, στρατός και λαός κοίδεψαν εκεί με τιμές και θρήνους το παρθενικό και μαρτυρικό σώμα του βασιλιά, που από τότε άρχισε να επιτελεί πλήθος θαυμάτων. Από το βιβλίο «Εμφανίσεις και θαύματα των Αγγέλων».